Οι εντυπώσεις μου είναι ήδη πάρα πολύ καλές. Είμαστε Ιούλιο μήνα και η ομάδα κάνει προπονήσεις στο μεταβατικό μας στάδιο που είναι απαραίτητο για η λειτουργία μιας ομάδος από το Σεπτέμβριο. Οι ομάδες πρέπει να είναι έτοιμες και οι αθλητές να δουλεύουν αυτή την περίοδο σε κομμάτια φυσικής κατάστασης κυρίως, αλλά και σε κομμάτια τεχνικής μέσα στο γήπεδο με την μπάλα, ώστε να μην αφήνουμε τόσο μεγάλο διάστημα αποχής και τέλη Αυγούστου που θα ξαναβρεθούμε να είμαστε σε καλή κατάσταση και να ξεκινάμε από καλύτερη βάση. Οι εγκαταστάσεις είναι το καλύτερο δυνατό, οι άνθρωποι εδώ παρέχουν τα πάντα. Είμαστε πολύ ευχαριστημένοι και δουλεύουμε ήδη πάρα πολύ καλά και φτιάχνουμε οργανωτικά τη δομή της ομάδος για κάτι καλύτερο από τον Σεπτέμβριο που θα ξεκινήσουν οι υποχρεώσεις επίσημες.